τελειώνω με ένα ζήτημα. Και η αγορά εργασίας είναι κατατερματισμένη. Είναι κομμένη σε φέτες, υπάρχει πάντα ένας πιο βολεμένος από τον άλλον, να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε αυτή την παγίδα, αν θέλετε. Αυτό το δύσκολο πράγμα. Δεν φταίει ο άλλος που παίρνει 2.000 ευρώ να του κοπούν τα 1.500, δεν είναι αυτό το ζήτημα. Είναι ότι ξεκινάει μια τρομερή επιχείρηση αναδιανομής πλούτου εισοδήματος και εξουσίας υπέρ του κεφαλαίου και κατά της εργασίας. Κατάργηση δικαιωμάτων. Τα δικαιώματα είναι μια μορφή εξουσίας, γιατί είναι μια μορφή, είναι μια θέση που σου επιτρέπει τη μάχη. Και ξεκινάει ένα τεράστιο πρόβλημα, αυτό που έλεγα στην αρχή, ότι το βλέπουν σαν ευκαιρία τη κρίση. Έχουν και οι ίδιοι κρίση, πέφτει η κερδοφορία, η αξιοπιστία των τραπεζών και όλα αυτά, αλλά το βλέπουν σαν μια ευκαιρία όταν θα περάσει η κρίση να έχουν ισοπεδώσει την εργασία και την κοινωνία. Αν αρχίσει να το καταλαβαίνει ο κόσμος αυτό και υπάρχει συνειδητοποίηση και κινητοποίηση, και αυτό μπορεί να γίνει, εδώ μπορεί να γίνει και σε άλλες χώρες, αλλά και εδώ μπορεί να γίνει. Από τη μία μέρα στην άλλη, ο αντίπαλος που σήμερα είναι παντοδύναμος θα αποδειχτεί παιχνιδάκι, μια χάρτινη πίδα. Θα υποχωρήσει. Έγινε κι αλλού. Δεν ήταν ένας μεγάλος μεταρρυθμιστής, οραματιστής ο Ρούσβελτ. Δεν έκανε σοσιαλισμό, αλλά άλλαξε αυτό το πράγμα όταν το ΑΕΠ της Αμερικής είχε πέσει 25% και στον δρόμο είχε συσίτια. Για ανθρώπους της μεσαίας τάξης. Βιώνανε με τη σούπα στον δρόμο οι άνθρωποι της μεσαίας τάξης το 1930. Σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες, με την οξύτητα που έπαιρνε το εργατικό κίνημα και με την οξύτητα των αντιφάσεων, κάποιος από το Δημοκρατικό Κόμμα, που θα μπορούσε να είναι κάτι σαν τον Κλίντον ή και χειρότερα, έκανε μια βαθιά τομή στις οικονομικές πολιτικές. Αυτό άλλαξε το συσχετισμό. Είναι ο στόχος μας? Όχι, είναι το μέσο. Είναι ο ενδιάμεσος σταθμός. Σήμερα αυτό πρέπει να παλέψουμε, διότι αυτό μπορεί να καταλάβει ο κόσμος. Δεν έχει σημασία να του πούμε ότι θέλουμε σοσιαλισμό με δημοκρατία και ελευθερία ή με εργατικά συμβούλια και Σοβιέτ. Θα φανούμε σαν να είμαστε ξεκομμένοι. Και νομίζω ότι αυτό μπορούμε να το πετύχουμε. Ότι η κατάσταση είναι τόσο οξυμένη, τόσο κρίσιμη, που ξαφνικά μπορούν να δούμε ότι υπάρχει αντίπαλος. Να δημιουργήσουμε τον αντίπαλο. Ο αντίπαλος είναι εκεί, είναι πάρα πολύ ισχυρός. Είναι η εργατική τάξη και οι άλλοι εργαζόμενοι και μπορούμε να το κάνουμε και φανερό ή να συμβάλλουμε. Δεν θα το κάνουμε εμείς, να συμβάλλουμε. Και η αρχή της ενότητας της αριστεράς και της ενότητας του κινήματος, οι αρχές δηλαδή του φόρου, του παγκόσμιου, του ευρωπαϊκού και του ελληνικού κοινωνικού φόρου, μπορούν να λειτουργήσουν. Το πιστεύω βαθύτατα και νομίζω ότι το έχετε και δει και εσείς να γίνετε και σε αυτή την πορεία πρέπει να πάμε.